Καλησπέρα φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Χαλάζι TV Weather Channel, στο πρώτο καιρικό τηλεοπτικό κανάλι της χώρας. Και σήμερα είμαστε μαζί σας εδώ στο πρώτο καιρικό τηλεοπτικό κανάλι, αυτή τη φορά με μια διαφορετική εκδοχή ενημέρωσης. Δεν θα συζητήσουμε για τις τρέχουσες καιρικές εξελίξεις, ούτε για την πορεία των καιρικών φαινομένων, καθώς σήμερα έχουμε προγραμματίσει μια άκρως ενημερωτική εκπομπή, με αφορμή βέβαια ότι προηγήθηκε κατά τη διάρκεια όχι μόνο του φετινού χειμώνα αλλά και του περσινού. Ήταν 2 χρονιές οι οποίες ο χειμώνας ήταν αισθητά απόν. Μπορεί να έκανε κάποιες απόπειρες να δείξει ότι κυκλοφορεί ανάμεσά μας ως συνήθις ύποπτος, φίλες και φίλοι, αλλά δεν κατάφερε και πολλά. Δεν κατάφερε δηλαδή να μας πείσει ιδιαίτερα. Γενικότερα όμως, όσον αφορά το καιρικό γίγνεσθε, βλέπουμε και κάποιες περίεργες, αν θέλετε, κινήσεις από πολιτικής απόψεως, να στοχοποιούνται τα καιρικά φαινόμενα, να βγαίνουν νομοσχέδια, νόμοι που αφορούν την περαιτέρω ζωή μας από εδώ και πέρα σε σχέση με τα καιρικά φαινόμενα. Αρχίζει να ακούγεται όλο και πιο συχνά ο όρος κλιματική αλλαγή. Με αφορμή την κλιματική αλλαγή έρχονται νέα μέτρα, νέοι φόροι, περιορισμοί και γενικότερα με το θέμα καιρός, κλίμα, άνθρωπος βλέπουμε μια σταδιακή σύνδεση όσο προχωράει ο καιρός, ξεκινώντας από πολύ πίσω με τις πρώτες έρευνες για τον καιρό που θέλουν να μας πείσουν ότι τώρα, στις μέρες μας, δεν θα υπήρχε καθόλου χιόνι στον πλανήτη, όπως χαρακτηριστικά λέγαν κάποιες έρευνες για πολλές περιοχές του πλανήτη, ή θα είχαμε μεγάλες ξηρασίες και για τη χώρα μας, κάτι που δεν επαληθεύτηκε ποτέ, αλλά γενικότερα πλέον, ειδικά μετά το 2020, έχει αρχίσει και πρωτοστατεί ο καιρός. Και με βάση τον καιρό και τις επιπτώσεις των καιρικών φαινομένων στη ζωή μας, είδαμε πρόσφατα από την προηγούμενη κυβέρνηση του 19, δηλαδή την κυβέρνηση, να έρχεται ο κλιματικός νόμος στη ζωή μας. Τα περίεργα λοιπόν καιρικά φαινόμενα που αναστατώνουν την καθημερινότητά μας προξενούν και διάφορα ερωτηματικά. Ευθύνεται ο άνθρωπος για τις μεταβολές του καιρού? Για παράδειγμα, ένα ερώτημα το οποίο τίθεται στο μυαλό πολλών. Αναπάντεχα όμως έρχονται οι κυβερνήσεις να ρίξουν το φταίξιμο και η μεγάλη πολιτική γενικότερα του πλανήτη ή των υπερδυνάμεων στον άνθρωπο. Ότι για όλα αυτά ο άνθρωπος, φίλες και φίλοι, και ότι πράγματι έχουμε κλιματική αλλαγή. Αυτά πρέπει να τα δούμε λοιπόν και να τα βάλουμε στο τραπέζι. Η κλιματική αλλαγή πάντα υπήρχε. Εάν δεν είχαμε αλλαγή του κλίματος κατά περιόδους εις τους αιώνες των αιώνων, τότε κάτι σίγουρα δεν θα πήγαινε καλά στον πλανήτη. Δεν μπορεί ένας ζωντανός οργανισμός να παραμείνει ίδιος στο πέρασμα των αιώνων. Αν κάποιοι όμως έρχονται να εκμεταλλευτούν αυτή την φυσική διαδικασία του πλανήτη για να φέρουν τις δικές τους προσταγές περιορισμού του ανθρώπου, για παράδειγμα, μέσω των νόμων, εδώ τα πράγματα αρχίζουν και μπλέκονται πολύ. Ειδικά όταν για να σε πείσουν ότι για όλα φταίει ο άνθρωπος και όντως έχουμε κλιματική αλλαγή, έρχεται να προσθεθεί και η τεχνολογία, φίλες και φίλοι. Και το επόμενο ερώτημα που τίθεται λοιπόν, βλέποντας όλες αυτές τις περίεργες καιρικές μεταβολές, είναι μα καλά, σίγουρα για όλα φταίει ο άνθρωπος ή μήπως κάποιοι βάζουν το χεράκι τους για να δούμε όλα αυτά να βγαίνουν αληθινά? Υπάρχει λοιπόν, φίλες και φίλοι, η τεχνολογία ελέγχου του καιρού. Μπορεί ο άνθρωπος να δημιουργήσει και να ελέγξει τα καιρικά φαινόμενα.
Στη σημερινή εκπομπή, για να δώσουμε απαντήσεις σε αυτό το κέριο ερώτημα, έχουμε τον ερευνητή Σπύρο Χαραλαμπόπουλο, χρόνια συνεργάτη, και μπορείτε να ανατρέξετε στο κανάλι και να δείτε παλαιότερες εκπομπές που έχουμε κάνει μαζί με τον Σπύρο για τέτοιου είδους θέματα. Καλησπέρα Σπύρο και πάλι, να είσαι καλά. Καλησπέρα σε όλους, να είστε και εσείς καλά. Χαιρόμαστε που σε έχουμε και πάλι μαζί μας εδώ στο Χαλάζι TV, ελπίζοντας να μπορέσουμε να επανεκκινήσουμε και πάλι μια σειρά εκπομπών, όπως κάναμε κάθε Τετάρτη στις 11 το βράδυ, γιατί όχι, να μπορέσουμε, περπατώντας πλέον μέσα στο υπόλοιπο του 24 και φτάνοντας μέχρι το καλοκαίρι, να εντάξουμε κάποιες εκπομπές που θα έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ειδικά από εδώ και πέρα, γιατί ξέρεις, πολλά αλλάζουν στη ζωή μας και θα πρέπει σιγά σιγά να ξανά βγούμε μπροστά, Σπύρο, έχω την εντύπωση. Ναι, να το δούμε αυτό, να το οργανώσουμε, όπως είπες. Σίγουρα αλλάζουν τα πράγματα. Έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές ότι υπάρχουν κάποια σχέδια. Αυτά τα σχέδια εξελίσσονται, άλλοτε γρηγορότερα, άλλοτε πιο αργά. Άλλωστε δεν έχει καμία σημασία ο χρόνος για αυτούς που κυβερνούν τον πλανήτη, την ελίτ που λέμε. Ο στόχος, ο δικός τους, ο σκοπός τους μάλλον είναι να φέρουν τον άνθρωπο σε τέτοιο σημείο, ούτως ώστε να μπορούν να τον ελέγξουν απόλυτα. Άρα δεν έχει σημασία αν θα γίνει σε 5 χρόνια, σε 10 ή σε 2 ή σε 20, έτσι. Δεν έχει καμία σημασία. Λοιπόν, έχεις επιλέξει ένα πολύ ωραίο θέμα απόψε, πραγματικά πολύ ωραίο θέμα, γιατί χρόνια ακούμε για το HAARP, υπάρχουν διάφορες θεωρίες. Σήμερα λοιπόν, για να μπορέσω να βάλω και ένα πλαίσιο, για να δούμε και τι είναι αυτός ο τίτλος εδώ ο μεγάλος που είναι από κάτω μας, θα μιλήσουμε για ένα συγκεκριμένο τεχνολογικό επίτευγμα των Αμερικανών, το λεγόμενο HAARP, όπως ονομάζεται, και από κάτω με ψηλά γράμματα είναι και η ολόκληρη ονομασία του... Η περιγραφή του, ναι. Τέλος πάντων... του υπερόπλου, όπως λέγεται πλέον, διότι είναι ένα υπερόπλο το οποίο έχει να κάνει με την ιονόσφαιρα και πώς μπορείς μέσω της ιονόσφαιρας να προκαλέσεις πλέον διέγερση στον πλανήτη, με όποια αποτελέσματα έχουμε πλέον μπροστά μας να δούμε. Οπότε, ξεκινώντας με αυτό, θα πρέπει απαραίτητα να πάμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα για να έχουμε το χρόνο να τα δούμε και να τα συζητήσουμε όλα αυτά μαζί σου, Σπύρο. Ωραία. Τον τρελάναν τον καιρό, τον τρελάνανε, τον τρελάναν τον καιρό τελικά. Τι κι αν ζήσαμε εμείς ή πεθάναμε, τον τρελάναν τον καιρό τελικά. Κάνε προσευχή για το αύριο, κοίτα τι έπαθε γυναίκα του Λότ. Κοίτα τα Σόδομα, κοίτα τα Γόμορα, κοίτα ο καιρός πως παθαίνει αμόρ. Τρέλαναν τον ίδιο τον άνθρωπο, εκεί που έφτιανε γλύφει ξανά. Τι κι αν ζήσαν παιδιά ή πεθάνανε, δες πως τρελάναμε τη γη τελικά. Χαριτωμένα τα διαστημόπλια, λεωφορεία που δεν πάνε πουθενά. Μα εμείς ταξιδεύουμε μες στο διάστημα, ξαναγεννιόμαστε ξανά και ξανά.
τέλος, τέλος κι αρχή. Ο Θεός από πάνω τα βλέπει μου λέγανε, μα εγώ νομίζω έχει πια βαρεθεί. Το καιρό το τρελάνανε, το τρελάναν το καιρό τελικά. Τι κι αν ζήσαμε εμείς, τι πεθάναμε, το τρελάναν το καιρό τελικά. Το τρελάναν το καιρό, το τρελάναμε, το τρελάναν το καιρό τελικά. Τι κι αν ζήσαμε εμείς, τι πεθάναμε, το τρελάναν το καιρό τελικά. Μα είναι και η γη που γυρνάει και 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 γυρνάει. Μας πατάει, μας κλωτσάει, μας πετάει και γυρνάει και γυρνάει και γυρνάει. Μας πατάει, μας κλωτσάει, μας πετάει και γυρνάει και γυρνάει και γυρνάει. Μας πατάει, μας κλωτσάει, μας πετάει και γυρνάει και γυρνάει και γυρνάει και γυρνάει και γυρνάει και γυρνάει, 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 γυρνάει. Η κλιματική αλλαγή προκαλεί συχνότερα επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα. Για να αντιμετωπίσουμε ενδεχόμενη πλημμύρα, βεβαιωνόμαστε ότι οι υδροροές λειτουργούν κανονικά. Σε περίπτωση καταιγίδας, αποφεύγουμε τα υπόγεια και μεταφερόμαστε σε ψηλά σημεία. Βοηθάμε ηλικιωμένους και άτομα με αναπηρία. Αν μπει νερό, κλείνουμε αμέσως το γενικό του ηλεκτρικού. Αν βρισκόμαστε έξω, σταματάμε την πορεία μας και αναζητούμε άμεσα ασφαλές σημείο. Ποτέ δεν διασχίζουμε ορμητικά νερά, πεζή ή με όχημα. Θυμόμαστε, μια καταιγίδα μπορεί να προκαλέσει πλημμύρα αρκετή ώρα αργότερα. Σε έκτακτη ανάγκη, καλούμε το 112, ενώ ακολουθούμε πάντα τις οδηγίες των αρχών. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε, βλέπετε το πρώτο καιρικό τηλεοπτικό κανάλι της χώρας. Στο Χαλάζι TV είστε σωστά συντονισμένοι και σήμερα με ένα δύσκολο και αμφιλεγόμενο θέμα, βλέποντας λίγο και τις αντιδράσεις στο τσατάκι. Είναι λογικό και είναι φυσικό όταν συζητάμε τέτοια θέματα να υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν πιστεύουν ότι μπορεί να υπάρχει η τεχνολογία ελέγχου του καιρού. Σεβαστές όλες οι απόψεις, κατανοητό, ο καθένας μπορεί να πιστεύει ότι θέλει άλλωστε. Εμείς εδώ σε αυτό το κανάλι ανέκαθεν έχουμε κάνει πάρα πολλές εκπομπές και μπορείτε να ανατρέξετε και στο παρελθόν του καναλιού για να δείτε συγκεκριμένες εκπομπές με το HARP και πώς, για παράδειγμα, μεταμορφώνεται η έρημος Σαχάρα με τη βοήθεια της τεχνολογίας. Έχουμε βγάλει ντοκουμέντα πώς το Ντουμπάι, για παράδειγμα, πειραματίζεται με τον καιρό και λέει εγώ θα φέρω βροχές γιατί θέλω να φέρω ένα διαφορετικό καιρικό προφίλ στην ευρύτερη περιοχή κλπ. Αυτά υπάρχουν στο κανάλι. Τώρα, σε άλλα κανάλια ενδεχομένως να έχουν εκφραστεί άλλες απόψεις ότι δεν υπάρχει το HARP και το ένα και το άλλο. Σεβαστά όλα. Εμείς όμως εδώ παραθέτουμε στοιχεία. Και πριν προχωρήσω στα βαθιά με τον Σπύρο Χαραλαμπόπουλο, για αυτούς που δεν πιστεύουν, βρήκαμε, φίλες και φίλοι, τα πιο φρέσκα νέα για το HARP. Πλέον άνοιξε τις πύλες του στο κοινό το HARP. Όχι μόνο είναι αυτό που μας είχε πει η Αμερική, έχει σταματήσει το πρόγραμμα, αλλά άνοιξε και τις πύλες του στο κοινό για να το γνωρίσει και ο κόσμος εν ώρα δράσης.
φίλες και φίλοι. Και μάλιστα είχαν βγει και τα ανάλογα διαφημιστικά σποτάκια. Το Open House 2022. Πάμε να δούμε το σχετικό διαφημιστικό σποτ, το οποίο καλούσε τον κόσμο να παρευρεθεί στις εγκαταστάσεις του HARP για να το γνωρίσει από κοντά. Αυτό λοιπόν ήταν το σχετικό διαφημιστικό σποτ που καλούσε τον κόσμο να γνωρίσει το HARP από κοντά, φίλες και φίλοι. Και πάμε τώρα στο Σπύρο Χαραλαμπόπουλο για να καταλάβουμε τέλος πάντων τι είναι το HARP. Σπύρο, ο λόγος σε σένα πλέον. Καταρχάς πρέπει να πω και εγώ ότι είναι κατανοητό και σεβαστό να υπάρχουν κάποιες απόψεις ανθρώπων οι οποίες ίσως δεν πρεσβεύουν αυτά που λέμε εμείς ή κάτι άλλο. Πραγματικά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και πρέπει να πούμε ότι ο άνθρωπος γενικότερα από τη φύση του είναι ένα όν, το οποίο όταν δεχθεί κάποια πίεση, όταν αντιληφθεί ότι κάποιος προσπαθεί να του κάνει κάτι κακό, συγκεκριμένα κακό, όταν προσπαθεί κάποιος να τον ελέγξει, είναι φυσιολογικό να αντιδρά και να μην δέχεται τίποτα από όλα αυτά. Το πιο σωστό όμως είναι ότι όταν έχουμε ένα θέμα απέναντί μας, είναι σωστό, θα ήταν καλό και είναι και το σωστό μάλλον, ότι θα πρέπει να το ελέγχουμε. Δεν μπορούμε να απορρίψουμε κάτι με τη μία, ούτε να αποδεχτούμε πάλι από την άλλη με τη μία κάτι. Άρα, ο άνθρωπος πρέπει να ερευνά για να βγάζει κάποια συμπεράσματα. Όπως είπες και εσύ, οι εκπομπές που έχουμε κάνει και στο παρελθόν, βασίζονται σε στοιχεία και σε όχι φαντασιώσεις δικές μας ή απόψεις, να το πω έτσι απλά. Σίγουρα παρουσιάζουμε κάποια στοιχεία. Είναι γεγονός ότι όλοι ξέρουμε μάλλον ότι πάντοτε η μάζα, οι άνθρωποι γενικότερα, ο πληθυσμός, οι λαοί, ήταν πάντα ο τελευταίος τροχός της άμαξας από τους κυβερνώντες. Και δεν εννοώ κυβερνώντες της Ελλάδος, μιλάω ανά τον πλανήτη. Λοιπόν, επίσης, η τεχνολογία που δίνουν σε μας, η τεχνολογία που μας δίνουν, είναι για αυτούς περίπου 30 χρόνια πίσω. Δηλαδή αυτά που γνωρίζουμε σήμερα εμείς, αυτοί τα γνωρίζουν 30 χρόνια πριν, αυτά που μας δείχνουν. Ή αυτά που δήθεν διαρρέουν και φτάνουν σε μας. Λοιπόν, πρέπει να έχουμε το μυαλό μας και το νου μας ανοιχτό γενικότερα και να μην δεχόμαστε το οτιδήποτε έτσι απλά με μία απλή απάντηση, το δέχομαι, δεν το δέχομαι. Χρειάζεται έρευνα. Λοιπόν, όσον αφορά το HARP, για να μην μπούμε επειδή περνάει και ο χρόνος και δεν μου αρέσει και εμένα γιατί υπάρχουν αρκετά μηνύματα και θέλω να τα δούμε, για να μην μπούμε σε στοιχεία τεχνικής φύσης, γενικότερα το πόσες κεραίες αποτελείται, τι ακριβώς κάνει με την αιωνόσφαιρα κλπ. Θα πούμε με δύο λόγια, όπως ανέφερες και εσύ στην αρχή, ότι έχει να κάνει καθαρά, βομβαρδίζει ουσιαστικά την αιωνόσφαιρα και δημιουργούνται κάποια φαινόμενα. Τα φαινόμενα αυτά μας λένε ότι έχει να κάνει με τις τηλεπικοινωνίες, με τα ηλεκτρικά σήματα γενικότερα που υπάρχουν στον πλανήτη πάνω. Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά, η μυστική πλευρά, αν θέλεις, αυτού του όπλου, του υπερόπλου όπως ανέφερες, διότι πρόκειται για κάποιο υπερόπλο, δεν είναι μία απλή κατασκευή και θα πούμε στη συνέχεια για ποιο λόγο το λέω αυτό. Λοιπόν,
Υπάρχει η άλλη πλευρά όμως, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί πάντα για κάτι άλλο πέρα από αυτό το θετικό που μας δείχνουν. Λοιπόν, αυτό που είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να αναφέρουμε για να καταλάβουν και οι φίλοι που μας ακούνε, είναι ότι οι ιδέες στις οποίες βασίζεται το HARP ουσιαστικά είναι εκείνες που ανέπτυξε το 1907 ο γνωστός εφευρέτης σε όλους, έτσι, Νίκολα Τέσλα. Μάλιστα πρέπει να πούμε ότι σε αυτόν τον άνθρωπο οφείλουμε και τα δίκτυα εναλλασσόμενου ρεύματος που γνωρίζουμε σήμερα όλοι μας. Λοιπόν, ο Τέσλα λοιπόν είχε παθιαστεί με την ιδέα αυτή της άντλησης της ενέργειας από την ιονόσφαιρα και ουσιαστικά έβλεπε την ιονόσφαιρα και την ασύρματη τηλεμεταφορά της, την έβλεπε σαν και μάλλον σε συνδυασμό ιονόσφαιρας και πλανήτης σαν μια τεράστια μπαταρία, μπορούμε να πούμε, που θα μπορούσε να παρέχει δωρεάν ρεύμα σε όλους τους ανθρώπους. Αυτός είναι και ένας λόγος, μάλιστα, που πρέπει να πούμε ότι ήταν τόσο παθιασμένος πάνω σε αυτό που ουσιαστικά αυτοί που τον χρηματοδότησαν στην αρχή, επειδή δεν ήθελαν να βγει κάτι τέτοιο προς όφελος των ανθρώπων γενικότερα, όπως καταλαβαίνετε, του κάναν ένα πόλεμο, του χάλασαν τα σχέδιά του και να μην τα απολογώ, στο τέλος ο άνθρωπος έμεινε φτωχός και δεν προχώρησε τίποτε από όλα αυτά που ήθελε να προχωρήσει. Βέβαια, αργότερα ξεκίνησε με βάση το δεδομένο το δικών του, της έρευνας δικής του και των στοιχείων των δικών του, κατασκεύασαν το γνωστό σε όλους HARP. Το ερώτημα λοιπόν τώρα που τίθεται είναι το εξής. Θα μπορούσε το HARP να ελέγξει τον καιρό? Είναι ένα βασικό ερώτημα, το ακούμε πάρα πολλές φορές να το συζητούν πολλοί. Άλλοι λένε όχι, άλλοι λένε ναι. Σε αυτό το σημείο να βοηθήσουμε λίγο το κοινό για να αντιληφθεί ότι υπάρχει ο πόλεμος ο καιρικός. Δεν εξηγείται αλλιώς να υπάρχει ψήφισμα του ΟΗΕ που λέει ευθέως δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί η τεχνολογία που ελέγχει τον καιρό κατά του ανθρώπου. Και μπορείς να μας δώσεις και εσύ περισσότερες λεπτομέρειες γι' αυτό και πώς ακριβώς λέει ο νόμος αυτός που ορίζει ο ΟΗΕ. Κοίταξε, το νόμο δεν το γνωρίζω. Το γνωρίζω αυτό που λες, δεν γνωρίζω ακριβώς τι γράφει ο νόμος. Αλλά βλέπεις ότι οι ίδιοι ουσιαστικά παραδέχονται και βάζουν κάποιους φραγμούς, κάποια όρια ότι δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις τον καιρό για να κάνεις κακό. Το λένε στα ίσα δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Η αλήθεια είναι ότι πραγματικά το HARP μπορεί να ελέγξει απόλυτα τον καιρό. Αυτό είναι σίγουρο. Έχουν γίνει πειράματα, έχουν υπάρξει πολλά πειράματα, έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες και καταλήγουν στο συμπέρασμα πλέον ότι όντως μπορούν, βομβαρδίζοντας με ηλεκτρομαγνητικές ακτινοβολίες γενικότερα, ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία, την ιονόσφαιρα αλλά και το υπέδαφος μέσω ιονόσφαιρας, μπορούν να δημιουργήσουν πάρα πολλά φαινόμενα. Ουσιαστικά τι κάνουν? Ανοίγουν κάποιες τρύπες στην ιονόσφαιρα επάνω και αυτά τα κενά πρέπει να κλείσουν με κάποιο τρόπο και δημιουργείται ένα ντόμινο. Κάποια ποσότητα αέρος θα κλείσει την τρύπα αυτή, μετά θα δημιουργηθεί κάποια άλλη τρύπα πιο κάτω, πρέπει να κλείσει πάλι και αυτή και όπως καταλαβαίνετε υπάρχει μια μεγάλη ανακατάταξη γενικότερα στην ιονόσφαιρα και στη στρατόσφαιρα ακόμα, έτσι, και γενικότερα στην ατμόσφαιρα της Γης. Λοιπόν, με αποτέλεσμα να μπορούν τοπικά σε διάφορα σημεία να προκαλούν και ξηρασίες, το οποίο το έχουν καταφέρει και αυτό, έτσι, αλλά και πολύ έντονα καιρικά φαινόμενα. Εσύ που ασχολείσαι πάρα πολύ καλά με τον καιρό, το γνωρίζεις πολύ καλύτερα από μένα, έτσι, ότι βλέπεις ουσιαστικά τους χάρτες σου για να βγάλεις μια πρόγνωση καιρού. Και ενώ μέχρι και 2 μέρες πριν την ημερομηνία που θες να πεις τον καιρό, ας πούμε ότι σήμερα έχει 10 ο μήνες και εσύ θες να βγάλεις πρόγνωση για τις 12 του μηνός. Μιλάμε για 2 μέρες. Τίποτα ουσιαστικά, έτσι. Υποτίθεται ότι οι χάρτες έχουν ξεκαθαρίσει τα πάντα, τα συστήματα, η κυκλοφορία, τα πάντα και έχεις βγάλει την πρόγνωσή σου. Και βλέπεις ξαφνικά μέσα στο τελευταίο 24ωρο και έρχονται όλα ανάποδα. Πράγμα το οποίο δεν είναι φυσιολογικό. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος, διορθώσέ με, Κώστα, έτσι. Λοιπόν. Έχει συμβεί αυτό. Πολύ, ναι, κάποιες φορές έχει συμβεί να περιμένουμε κάτι και στο τέλος να έρχεται το αντίθετο αποτέλεσμα. Και μάλιστα χαρακτηριστικά τώρα που το αναφέρεις, ήταν ένας χιονιάς που
πριν μερικά χρόνια ήταν να χτυπήσει την Ανατολική Ελλάδα και την πόλη της Αθήνας, και ενώ ως ίσομοι όλοι οι μετεωρολόγοι για πρώτη φορά είχαν συμφωνήσει ότι έρχεται αυτό το καιρικό φαινόμενο, μία ολόκληρη εβδομάδα τα προγνωστικά στοιχεία θέλαν αυτό. 24 ώρες πριν, Έτσι. ως διαμαγείας εξαφανίστηκε ο χιονιάς. Όμως ήδη είχαμε προετοιμάσει τον κόσμο ότι θα κλειστεί στο σπίτι την επόμενη μέρα, διότι θα ερχόταν το χιόνι. Και πλέον την άλλη μέρα όχι μόνο δεν είχε χιόνι, αλλά είχε και πλήρη ηλιοφάνεια κιόλας. Βλέπεις ότι δηλαδή γίνονται κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι λογικό να συμβαίνουν, έτσι, σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, όντως λοιπόν, από έρευνες και από πειράματα έχουν καταλήξει σε ασφαλή συμπεράσματα ότι μπορούν να ελέγξουν τον καιρό για τους σκοπούς τους, για διάφορους λόγους, έτσι. Δεν είναι απλά ότι θέλουν να προκαλέσουν μια πλημμύρα σε μια περιοχή και κάτι άλλο. Πολλά από αυτά συμβαίνουν και γίνονται μάλλον και στα πλαίσια των πειραμάτων που κάνουν, γιατί συνεχώς πειραματίζονται, αναβαθμίζονται τα συστήματά τους, άρα είναι λογικό να υπάρχουν πιο πολλές περιπτώσεις τέτοιο φαινόμενο. Λοιπόν, δεν ξέρω, Κώστα, εσύ αν έχεις παρατηρήσει κάτι γενικότερο όλα αυτά τα χρόνια, επειδή ασχολείσαι με τον καιρό και επειδή μιλάμε για το HAARP. Αυτό που βλέπουμε στην ουσία. Συγγνώμη, ας αφήσουμε το γεγονός, έτσι, ότι μπορεί να είναι μια συνωμοσιολογία ή κάτι άλλο. Εγώ θα ήθελα να πεις τώρα, εδώ μας ακούν και οι φίλοι δικοί σου εδώ και του καναλιού γενικότερα, κάτι που έχεις παρατηρήσει το οποίο δεν είναι σωστό, δεν βγαίνει σωστά όπως θα έπρεπε ή κάτι τέτοιο παρόμοιο, δεν ξέρω. Αυτό που μας παραξενεύει ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια είναι η παρατεταμένη πλέον απουσία του χειμώνα, που όπως όλοι το γνωρίζουμε, δηλαδή ειδικά φέτος αλλά και πέρσι είδαμε 3 μήνες απόλυτης καιρικής απουσίας, 20 διάρκεια, 20 παρατεταμένη καλοκαιρία, αυτά που ζήσαμε και φέτος. Αλλάξαν οι εποχές και δεν φταίει απαραίτητα η κλιματική αλλαγή σε αυτό το σημείο μόνο. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις έχω κλιματική αλλαγή και ξαφνικά 2 χρόνια τώρα έχω πλήρη ηλιοφάνεια, γιατί άμα το πάμε έτσι, και η κλιματική αλλαγή τα τελευταία 20 χρόνια έχει δώσει αναρρύθμιτους χιονιάδες στην Ανατολική Ελλάδα και στην πόλη της Αθήνας. Μπορούμε να τα ρίξουμε όλα στην κλιματική αλλαγή λοιπόν? Όχι, δεν πρέπει να παραβλέψουμε βέβαια το γεγονός ότι έχουμε φτάσει σχεδόν 8,5 δισεκατομμύρια πάνω σε αυτόν τον πλανήτη. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι λογικό, αν σε εισαγωγικά, να θερμαίνεται κάπως το κλίμα και από τις βιομηχανίες, τις πολλές που υπάρχουν, τα 3 εκατομμύρια αυτοκίνητα, όλα αυτά, τις πυρκαγιές που δημιουργούνται. Λοιπόν, δεν αποκλείουμε τον φυσικό παράγοντα σε όλα αυτά, έτσι. Όμως εδώ μιλάμε ότι υπάρχουν στοιχεία που αποδεικνύουν ότι ο άνθρωπος μπορεί να επέμβει στον καιρό. Και το χειρότερο, Κώστα, δεν είναι ότι μπορεί να επέμβει στον καιρό, στο κλίμα γενικότερα. Υπάρχουν στοιχεία, τα οποία βέβαια δεν έχουν επιβεβαιωθεί 100% ακόμη, ότι έχουν προχωρήσει πιο μπροστά ακόμη. Έτσι, δηλαδή τώρα ακούγεται και η τεχνολογία του Echelon που μπαίνει στη ζωή μας. Μετά το HAARP ήρθε το Echelon. Θα κάνουμε άλλη εκπομπή γι' αυτό, για να δούμε πώς πλέον και τα δύο αυτά συμβαδίζουν. Επίσης, να δούμε και το άλλο, το γιατί πρέπει να δημιουργηθεί ένα πλέγμα δορυφόρων πάνω από τον πλανήτη μας με το πρόγραμμα που τρέχει ο... το Blue Beam. Το Elon Musk, ποιος το τρέχει? Το SpaceX, το Elon Musk, Το Elon Musk, το SpaceX. Γιατί πρέπει να κλειστεί ο πλανήτης στην ουσία από ένα πλέγμα δορυφόρων? Όλα αυτά πρέπει να συνυπολογιστούν. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι ζούμε σε έναν απόλυτα ελεγχόμενο πλανήτη. Και για να πούμε μερικές λεπτομέρειες για το HAARP και το πώς δουλεύει, είναι ένα πλέγμα κεραιών στην ουσία, το οποίο βρίσκεται στην Αλάσκα, έτσι επιγραμματικά, για να μην το μακρηγορήσουμε, το οποίο βλέπετε εδώ κάτω στη φωτογραφία πώς είναι αυτό το πλέγμα μέσα σε ένα οικόπεδο συγκεκριμένα, και ανά τον πλανήτη υπάρχουν αναμεταδότες, συσκευές που τα έχουμε δείξει σε προηγούμενες εκπομπές εδώ στο Χαλάζι TV. Θα σας βάλω από κάτω στο τέλος της εκπομπής κάποια link για να δείτε παλαιότερες εκπομπές, γιατί έχουμε δείξει και τα ραντάρ και τις κεραίες και το πλέγμα, που βρίσκονται, τι έχουν πετύχει στη Μέση Ανατολή με τη βοήθεια του HAARP,
Και όλο αυτό το πλέγμα δεν είναι μόνο επιστημονική φαντασία. Πολύ εύκολα όταν κάτι ξεφεύγει από το ανθρώπινο νου και λες, μα πώς είναι δυνατόν να δημιουργήσουμε τα καιρικά φαινόμενα? Το γνωρίζουμε, είναι κατανοητό, είπαμε, σεβαστές όλες οι απόψεις. Πρέπει όμως να αντιληφθούμε και σε τι πλανήτη ζούμε. Για να πάμε και σε άλλες εκπομπές που έχουμε κάνει με τον Σπύρο Χαραλαμπόπουλο, σε έναν διαβολικό πλανήτη. Ξέρεις, Κώστα, να σου πω κάτι, συγγνώμη. Το πρόβλημα σου, λέω, το μεγάλο δεν είναι το αν μπορούν αυτή τη στιγμή να ελέγξουν τον καιρό. Σε αυτό θεωρείται σίγουρο. Είπαμε ότι η τεχνολογία η δική τους είναι άγνωστη σε εμάς. Το θέμα είναι ότι έχουν κάνει βήματα πάνω σε αυτό και ο τελικός αποδέκτης όλων αυτών των πειραμάτων, αν θέλεις, και της τεχνολογίας που έχουν, ο αποδέκτης είναι ο άνθρωπος. Και μιλώ καθαρά για τους ψυχοτρονικούς πολέμους, όπως ονομάζονται, που έχουν να κάνουν καθαρά με τον εγκέφαλο του ανθρώπου. Πάλι σε πειράματα που έχουν γίνει και σε έρευνες αποδεικνύεται ότι και το HAARP το ίδιο μπορεί να ελέγξει τον ανθρώπινο εγκέφαλο, να επηρεάσει μάλλον τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Μη σας κάνει λοιπόν εντύπωση, μάλλον δείτε τα τελευταία χρόνια, την τελευταία 20 ετία, πόσα εκατομμύρια ανθρώπους έχουμε που πάσχουν από κατάθλιψη, χωρίς να υπάρχουν ουσιαστικοί λόγοι. Δείτε πώς έχουν με αλματώδεις, μιλάμε με ρυθμούς, έτσι, και τα φάρμακα για τα αντικαταθλιπτικά, οι άνθρωποι που έχουν πάθει καταθλίψεις. Ασθένειες όχι μόνο ήπιες, αλλά και ανίατες. Όπως μιλάμε για τον καρκίνο παράδειγμα και διάφορες άλλες ασθένειες. Το θέμα είναι ότι λοιπόν με αυτού του είδους τεχνολογία τους έχουν φτάσει και έχουν δημιουργήσει τον ψυχοτρονικό πόλεμο που λέμε, που επεμβαίνουν καθαρά στον εγκέφαλο του ανθρώπου αλλά και στην αλλίωση του DNA του. Λοιπόν, αυτό για μένα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, έτσι. Αυτό κάνουν από την πλευρά τους. Να δούμε όμως τώρα εμείς πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μια τέτοια κατάσταση, γιατί το ζητούμενο αυτό είναι στην τελική. Λοιπόν, έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές ότι ο άνθρωπος ως πνευματική υπόσταση έχει τρομερές δυνατότητες. Και ο εγκέφαλός του βεβαίως ο ίδιος. Όταν μπορέσει ο ίδιος άνθρωπος και ελέγξει τον εγκέφαλό του και τον ενεργοποιήσει, αν θέλετε, και τον φέρει σε μια κατάσταση καλύτερη από αυτή που βρίσκεται σήμερα, δεν θα μπορεί πραγματικά τίποτε να του κάνει κακό. Ποιοι είναι οι τρόποι, θα πει κάποιος, που εγώ μπορώ να ενεργοποιήσω τον εγκέφαλό μου, μπορώ να πολεμήσω αυτό? Πολύ απλά, είναι πολύ απλές οι μέθοδοι. Παράδειγμα, η προσευχή. Έτσι, ο άνθρωπος όταν προσεύχεται και προσεύχεται στο Θεό γενικότερα, στον Θεό που δέχεται, που έχει μέσα του, τέλος πάντων, δεν έχει σημασία, παίρνει δύναμη από εκεί. Αυτό είναι ένα είδος, έτσι, όχι αυθυποβολής, είναι μία τεχνική, αν θέλεις, που τονώνει τον ίδιο τον άνθρωπο και αλλάζει ουσιαστικά τη σκέψη του, αλλάζει γενικότερα τη συμπεριφορά του και μπορεί στη συνέχεια να αντιμετωπίσει τέτοιου είδους επιθέσεις που υφίσταται ο άνθρωπος. Λοιπόν, εκεί πρέπει να στραφεί λοιπόν ο άνθρωπος, κυρίως σε αυτό το πώς θα αντιμετωπίσει όλα αυτά τα πράγματα, και αφήνουμε απλά αυτούς να κάνουν τη δουλειά τους. Εμείς κάνουμε τη δική μας δουλειά. Λοιπόν, είναι όμως σίγουρο ότι δεν σταματάει ο πόλεμος αυτός εναντίον του ανθρώπου. Έχουμε πει πάλι και σε άλλες εκπομπές ότι το παιχνίδι είναι στημένο για τον άνθρωπο, από καταβολής κόσμου είναι στημένο, και καλείται εδώ μέσα λοιπόν να ανταπεξέλθει και να περάσει να ξεπεράσει μάλλον κάποια εμπόδια, να ανέβει σε υψηλότερα έτσι επίπεδα. Εδώ βέβαια περνάμε και στο πνευματικό κομμάτι, σαφώς, και στην πνευματική υπόσταση του ανθρώπου, γιατί όλα είναι συνδεδεμένα. Είπαμε, ζούμε σε έναν απόλυτα ελεγχόμενο διαβολικό πλανήτη, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, γιατί θα ανοίξουμε αυτό το κεφάλαιο και πάλι. Δηλαδή θα χαρώ πάρα πολύ να ανοίξουμε και πάλι ένα κύκλο εκπομπών για να δούμε τελικά τι είναι ο άνθρωπος, τι σκοπό εξυπηρετεί πάνω σε αυτό το πλανήτη, ποιος τον έχει φέρει εδώ, πώς μπορεί να ξεφύγει από όλο αυτό το πλέγμα. Υπάρχει Θεός? Γιατί υπάρχει αυτός ο έλεγχος? Γιατί υπάρχει αυτή η βία κατά του ανθρώπου? Ποιοι είναι αυτοί που κρύβονται από πίσω? Γιατί πρέπει να ελέγξουν τον παγκόσμιο πληθυσμό? Και τι ρόλο παίζουν οι γραφές, τα γραμμένα, η αποκάλυψη, όλα αυτά μαζί
Γιατί το ένα είναι αλληλένδετο κομμάτι με το άλλο. Γι' αυτό λέω, είναι καλό να ξανανοίξουμε αυτόν τον κύκλο των εκπομπών, γιατί είδες, ξεκινάμε με το HAARP και καταλήγουμε αναπόφευκτα στην πνευματική υπόσταση του ανθρώπου. Όλα γίνονται για την ψυχή του ανθρώπου. Διαβολικός πλανήτης, ο διάβολος θέλει τις ψυχές μας. Το θέμα είναι εμείς μπορούμε να ξεφύγουμε. Και πώς. Ναι. Κάποιοι βέβαια δεν τα πιστεύουν αυτά, αλλά είναι η αλήθεια. Τώρα αν κάποιοι δεν την πιστεύουν, θα το δουν αργά ή γρήγορα, θα το καταλάβουν και τα σκαμπίλια έρχονται απανωτά, ειδικά μετά το 2002. Κοίταξε, και κυρίως από το 2020, γιατί ο προθάλαμος ξεκίνησε το 2002. Ναι. Το θέμα δεν είναι αν πιστεύουν κάποιοι ή δεν πιστεύουν. Εγώ αυτό που μπορώ, το μήνυμα αν θέλεις μπορώ να περάσω είναι ότι πρέπει ο άνθρωπος να ερευνά, να κάνει έρευνα. Και όταν λέω να κάνει έρευνα δεν μιλάω μόνο πάνω σε τεχνολογίες, έτσι. Να κάνει έρευνα γενικότερα για την ίδια τη ζωή. Από πού μπορεί να ήρθε, για ποιο λόγο βρίσκεται εδώ, πού θα πάει όταν θα φύγει, γιατί συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν. Είναι σίγουρο ότι μέσα από μια μεγάλη έρευνα που θα κάνει ο καθένας θα βγάλει ασφαλή συμπεράσματα για το τι ακριβώς συμβαίνει. Και επίσης είναι σίγουρο ότι αυτό που λένε κάποιοι ότι απλά ερχόμαστε, πεθαίνουμε και τελείωσε, δεν ισχύει. Δεν ισχύει, διότι αν ισχύει κάτι τέτοιο πολύ απλά, γιατί να έρθουμε. Δεν θα ερχόμασταν καν. Άρα υπάρχει σχέδιο γιατί ο άνθρωπος ως πνευματική υπόσταση έρχεται πάνω σε αυτή τη σφαίρα. Τι πρέπει να κάνει πάνω σε αυτή τη σφαίρα για να μπορέσει να ανέβει κάποια επίπεδα. Είναι φυλακισμένος μέσα σε αυτή τη σφαίρα. Τον έχουν φυλακίσει κάποιοι. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικά τα ερωτήματα αυτά και αν τα βάλουμε κάτω και τα αναπτύξουμε και δημιουργήσουμε ένα puzzle κομμάτι-κομμάτι, θα δεις ότι στο τελείωμα του puzzle όλοι θα έχουν βγάλει ένα συμπέρασμα και πλέον θα ξέρουν τι ακριβώς συμβαίνει. Διότι υπάρχει εξήγηση σε όλα αυτά. Και στο HAARP και στον έλεγχο του νου του ανθρώπου και στις ανίατες ασθένειες, στην αλλίωση του DNA, τη φασαρία που δημιουργήθηκε πριν από 2 χρόνια με τα εμβόλια, τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί να κάνουν εμβόλια ο κόσμος, αν θέλουν να εξοντώσουν τον κόσμο μέσω αυτών των σκευασμάτων γενικότερα. Λοιπόν, περνάμε και στον παγκόσμιο έλεγχο του πληθυσμού σταδιακά. Μην ξεχνάμε ότι και ποια εποχή ανοίγεται μπροστά μας, βέβαια, ψηλά γράμματα για κάποιους, αλλά παιδιά, για όποιον αντέχει να τα ακούσει αυτά. Έτσι, όποιος αντέχει θα ακούσει. Πώς το λέει, ο έχων τα ότα ακούει. Ο έχων ότα ακούει, ακούέτο, ναι. Έτσι, όλα είναι οι γραφές και υπάρχουν οι κατάλληλοι άνθρωποι που θα μεταφέρουν και το μήνυμα την κατάλληλη στιγμή. Εμείς ξεκινήσαμε πριν το 2020 να τα μεταφέρουμε τα μηνύματα. Ήρθε η ώρα του 2020. Όσοι σώθηκαν. Όσοι άκουσαν. Ο διάβολος δουλεύει. Εντάξει, ναι. Εγώ δεν θα το έλεγα ακριβώς έτσι, αλλά κάπως έτσι. Το λέω πολύ λαϊκά για να καταλάβει και ο απλός κόσμος. Ξέρω ότι δεν είναι ακριβώς έτσι, γι' αυτό σε κάλεσα εδώ. Εγώ θέλω να ξαναξεκινήσουμε αυτή την σειρά των εκπομπών κάθε Τετάρτη, πραγματικά με το χέρι στην καρδιά, γιατί έρχεται και η περιβόητη εποχή του Αντίχριστου παρακάτω. Έρχονται πολλά γεγονότα μαζεμένα. Μήπως θα πρέπει να αρχίσουμε και πάλι από την αρχή, Σπύρο μου, να καταλάβει ο κόσμος ποια εποχή ξημέρωσε στον πλανήτη, γιατί ο καιρός είναι ένα κομμάτι από αυτά. Ο έλεγχος του καιρού που θα βιώσουμε τις σφοδρές επιπτώσεις των καιρικών φαινομένων για να μην ξεφεύγουμε απόλυτα και από το HAARP, να το ξανασυνδέσω με το HAARP. Ο έλεγχος του καιρού είναι αυτό που θα πρωτοστατήσει τα επόμενα χρόνια μπροστά μας. Θα δούμε καταστροφικά καιρικά φαινόμενα. Θα δούμε πρωτόγνωρες αλλαγές. Ναι, ήδη υπάρχουν αυτά, ήδη συμβαίνουν νομίζω και είναι πρωτόγνωρο όπως το λες. Επειδή ανέφερες τώρα, επειδή μπαίνεις αναγκαστικά σε πάει η κουβέντα αλλού, γι' αυτό λέμε ότι και εγώ είδε στην Μα αλλού θέλαμε να το πάμε. Το HAARP είναι η αφορμή. Το zoom θέλουμε να δώσουμε τώρα. Γιατί όταν θυμάσαι και εγώ τις εκπομπές μου, τις έλεγα, είχαν τον τίτλο «Εν αρχή είναι ο λόγος», έτσι, γιατί από όλα ξεκινούν από το λόγο. Λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν για το άτομο που ανέφερες, ότι πλησιάζει ο καιρός που θα εμφανιστεί, πρέπει να πούμε ότι έχει πάρει μια παράταση το θέμα, έχει πάρει μια παράταση για κάποιους λόγους. Αυτό δεν αναιρεί το γεγονός όμως ότι το σχέδιό τους προχωράει προς τα εκεί. Το βλέπουμε άλλωστε καθημερινά και στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας,
πώς η ίδια η κυβέρνηση μας πρόχνει πλέον στα ηλεκτρονικά συστήματα, μέσα στις κάρτες, με εφαρμογές, μέσω κινητών τηλεφώνων κλπ. Θέλουν να καταργήσουν τα μετρητά. Αυτό είναι δεδομένο, σε μερικά χρόνια δεν θα υπάρχουν μετρητά, διότι με τα μετρητά μπορείς να επιβιώσεις. Με τα ηλεκτρονικά όμως μέσα πληρωμό κλπ. Δεν θα μπορείς να επιβιώσεις από μόνος και θα ελέγχεσαι απόλυτα. Άρα βλέπουμε ότι και αυτό το κομμάτι πάει προς τα εκεί σιγά σιγά με τον τρόπο του. Σίγουρα το θέμα δεν είναι, είναι περίπλοκο το θέμα, έτσι, είναι περίπλοκο. Έχει πολλές παραμέτρους, οι οποίες παράμετροι οδηγούν σε κάποια σχέδια δικά τους, φτάνοντας βέβαια στους στόχους τους. Το θέμα όμως είναι αυτό που λέω πάντα εγώ και έλεγα σε κάθε εκπομπή που έκανα, ότι ναι, εμείς γνωρίζουμε αυτά, γνωρίζουμε τι κάνουν. Εμείς όμως τι μπορούμε να κάνουμε για να είμαστε απέναντι σε αυτούς. Διότι δεν μπορούμε να δεχτούμε ουσιαστικά ότι ναι, μας έχουν στημένους στον τοίχο, μας χτυπάνε και τελειώσαμε. Όχι, δεν είναι έτσι. Πρέπει να υπάρξει αντίδραση. Μπορεί να υπάρξει αντίδραση. Πώς θα υπάρξει αντίδραση? Όταν αφυπνιστεί ο άνθρωπος. Και όταν λέω να αφυπνιστεί, τι εννοώ? Να κοιτάξει λίγο πιο πολύ τα πνευματικά, να κοιτάξει λίγο μέσα του. Ας αφήσει πλέον αυτά που υπάρχουν έξω, πέρα από αυτόν. Τα αυτοκίνητα, τα μεγάλα σπίτια, οι πολυτελείς διαβιώσεις γενικότερα του καθενός. Ναι, καλά είναι αυτά, είναι χρήσιμα γιατί και καλά περνάμε και μας αρέσουν και αισθανόμαστε όμορφα, αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Πρέπει να κοιτάξουμε και λίγο μέσα μας, γιατί αυτό το μέσα μας είναι το οποίο θα μας κάνει και θα μας αφυπνίσει ουσιαστικά, να μπορέσουμε να έρθουμε αντιμέτωποι σε αυτά που συμβαίνουν και σε αυτά που θα έρθουν. Άρα το ζητούμενο είναι αυτό, η αφύπνιση του ανθρώπου. Και έτσι και αυτό που πρέπει να ξέρουμε όλοι μας, ότι όταν μιλάμε σε έναν συνάνθρωπό μας, όταν μιλώ εγώ σε σένα, δεν μιλώ σε αυτό που βλέπω, έτσι, μιλώ σε κάτι που είναι μέσα από αυτό που βλέπω. Μιλάω δηλαδή, έχω επικοινωνία με μια πνευματική υπόσταση, η οποία αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο σώμα του Κώστα. Και το ίδιο και εσύ προς εμένα. Άρα, δεν με ενδιαφέρει αν είσαι κίτρινος, αν είσαι μαύρος, αν είσαι κόκκινος, αν είσαι κοντός, ψηλός, αν είσαι παχής ή κάτι άλλο. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει αυτό που είναι μέσα σε σένα, έτσι. Ποια ατομικότητα είναι και τι διάλογο μπορώ να έχω μαζί σου και πώς μπορώ εγώ να βοηθήσω εσένα και εσύ εμένα. Αυτό είναι το σημαντικότερο όλο. Γιατί το λέω αυτό? Διότι βλέπεις ότι πώς χωρίζονται οι άνθρωποι σε ομάδες, σε αντίπαλες ομάδες, στο ποδόσφαιρο, στα πολιτικά, στην καθημερινή ζωή, στα πάντα. Έτσι βλέπεις πόσο φθόνος υπάρχει, πόση κακία υπάρχει. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να αφήσει λίγο την κακία στην άκρη, δεν μπορεί να αφήσει τη ζήλια. Δυστυχώς το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτός ο εγωισμός. Δηλαδή, ας αφήσουμε λίγο το εγώ στην άκρη. Δεν υπάρχει εγώ. Εγώ έκανα εκείνο, εγώ έκανα το άλλο. Όχι. Έκανα αυτό, έκανα το άλλο. Πρέπει να βγάλουμε από τη ζωή μας και την έννοια του εγώ, αλλά και την ορολογία του εγώ, έτσι. Δεν είναι σωστό. Πρέπει να ξεφύγει λίγο ο άνθρωπος, να δει πιο πνευματικά τα πράγματα, να δει τον συνάνθρωπό του ως πραγματικό αδερφό, γιατί ουσιαστικά πνευματική υπόσταση εγώ, πνευματική υπόσταση εσύ, είμαστε το ίδιο πράγμα. Είμαστε γεννημένοι από την ίδια πηγή. Άρα είμαστε αδέρφια. Σωστά. Έτσι λοιπόν πρέπει να αντιμετωπίζω ένας τον άλλον και φαντάσου βέβαια ότι αν ίσχυε αυτό το πράγμα, σε τι κοινωνία θα ζούσαμε. Δεν θα υπήρχαν πόλεμοι, δεν θα υπήρχαν αδικίες, δεν θα υπήρχε αυτό που υπάρχει σήμερα, να θέλει να σε ελέγξουν, την οικονομική σου κατάσταση, την οικογένειά σου, το μυαλό σου, ακόμη τον εγκέφαλό σου, μέσω διαφορών τεχνικών. Πρέπει λοιπόν ο άνθρωπος να δει λίγο το πνεύμα του, την πνευματική του υπόσταση, να κοιτάξει προς τα μέσα του, να το δουλέψει και όταν πραγματικά έρθει σε μια ηρεμία, σε μια γαλήνη μέσα του, θα δει ως διαμαγείας η ζωή του να αλλάζει. Και όχι μόνο θα αλλάζει η ζωή του προς το καλύτερο, αλλά θα δει ότι γίνεται αντιληπτός και από τους φίλους του και από τους γονείς του και από τους συγγενείς του, έτσι, ως φάρος πραγματικός και όλοι φωτίζονται από αυτόν. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν το μέσα μας, αυτό που πρέπει να δουλέψουμε και αυτό που πρέπει να βγάλουμε προς τα έξω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κώστα. Μάλιστα.
Να πάμε απαραίτητα σε αυτό το σημείο σε ένα ακόμα διαφημιστικό διάλειμμα και να επανέλθουμε για το τελευταίο μέρος της εκπομπής, για μερικά tips αν θέλεις εντός εισαγωγικών, το πώς μπορούμε να πάμε παρακάτω πλέον τη ζωή μας σε αυτό τον πλανήτη. Είναι αυτό που λέμε σε αυτό τον μάταιο τούτο κόσμο. Επιστρέφουμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Η κλιματική αλλαγή προκαλεί συχνότερα επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα. Για να αντιμετωπίσουμε ενδεχόμενη πλημμύρα, βεβαιωνόμαστε ότι οι υδροροές λειτουργούν κανονικά. Σε περίπτωση καταιγίδας, αποφεύγουμε τα υπόγεια και μεταφερόμαστε σε ψηλά σημεία. Βοηθάμε ηλικιωμένους και άτομα με αναπηρία. Αν μπει νερό, κλείνουμε αμέσως το γενικό του ηλεκτρικού. Αν βρισκόμαστε έξω, σταματάμε την πορεία μας και αναζητούμε άμεσα ασφαλές σημείο. Ποτέ δεν διασχίζουμε ορμητικά νερά, πεζή ή με όχημα. Θυμόμαστε, μια καταιγίδα μπορεί να προκαλέσει πλημμύρα αρκετή ώρα αργότερα. Σε έκτακτη ανάγκη, καλούμε το 112, ενώ ακολουθούμε πάντα τις οδηγίες των αρχών. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε φίλες και φίλοι στο πρώτο καιρικό τηλεοπτικό κανάλι της χώρας. Είστε συντονισμένοι στο Χαλάζι TV βέβαια και μαζί μας σήμερα ο ερευνητής Σπύρος Χαραλαμπόπουλος, γνωστός σε εσάς μέσα από το Χαλάζι TV και τις εκπομπές «Εν αρχή ειν ο λόγος». Μπορείτε να βρείτε τις εκπομπές μας εδώ στο κανάλι μας, ανατρέξτε στο αρχείο του καναλιού. Πραγματικά έχουμε μιλήσει για πολλά και ενδιαφέροντα θέματα, για το τι είναι ο άνθρωπος, για την πνευματική υπόσταση του ανθρώπου, πώς μπορούμε να έχουμε αυτοίαση με την δικιά μας δύναμη να καταρρύψουμε κάθε ιατρικό δεδομένο. Τα πάντα μπορεί να πετύχει ο άνθρωπος μόνο με τη σκέψη, μόνο με το μυαλό, κυρίες και κύριοι. Και εδώ νομίζω ότι επιβάλλεται πλέον να ξαναξεκινήσουμε αυτό τον κύκλο εκπομπών στο Χαλάζι TV σε μια εποχή που ανοίγεται μπροστά μας, όπου ο άνθρωπος θα μπει στο στόχαστρο από εδώ και πέρα για πολλούς και διαφόρους λόγους, τους οποίους εδώ, αν καταφέρουμε να επανεκκινήσουμε αυτή την εκπομπή κάθε Τετάρτη,
θα τα αναλύουμε ασχέτως αν κάποιοι τα πιστεύουν ή όχι. Είναι για αυτούς που μπορούν να ακούσουν. Το λέει και η Γραφή. Όταν έρθει η εποχή, ο έχων τα ότα θα ακούσει. Έτσι δεν είναι, Σπύρο? Έτσι ακριβώς είναι, ναι. Για το τέλος λοιπόν της εκπομπής, για αυτά τα 10 λεπτά που μας απομένουν, ας στοχεύσουμε και εμείς στον άνθρωπο. Ναι. Και να δούμε το βαθύτερο είναι του ανθρώπου πλέον. Με τον καιρό είναι κλασικά τα πράγματα, υπάρχει ο έλεγχος του καιρού, είναι δεδομένο. Θα σας αφήσω και 3 link παλαιότερων εκπομπών, ειδικά για το HAARP και το τι έχουν πετύχει στη Μέση Ανατολή. Αλλά όλο αυτό κάπου αποσκοπεί, φίλες και φίλοι. Στον έλεγχο του ανθρώπου, στον έλεγχο του νου, στην αφαρπαγή της ψυχής. Το θέμα είναι από ποιους και με ποιο τρόπο. Εδώ θα τα συζητάμε. Για το τέλος της εκπομπής στοχεύουμε και εμείς τον άνθρωπο λοιπόν, Σπύρο. Με την καλή την έννοια αυτή τη φορά. Ναι, όπως είπα και πριν, ότι ο σκοπός λοιπόν, ο στόχος μάλλον όλων μας πρέπει να είναι καθαρά πνευματικός. Μόνο μέσω του πνεύματος μπορεί ο άνθρωπος να ανέβει, να ανταπεξέλθει σε κάποιες δύσκολες στιγμές στη ζωή του, και το κυριότερο όλων, έτσι, είναι να αποβάλει την κακία από μέσα του. Η κακία είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να υπάρξει για τον άνθρωπο. Μέσα από την κακία πηγάζουν πάρα πολλά. Και όταν λέω πάρα πολλά, δεν εννοώ μόνο συναισθήματα. Όταν ένας άνθρωπος λειτουργεί και ζει με την κακία, λειτουργεί με το φθόνο, με τη ζήλια, με αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, χωρίς να το καταλαβαίνει, επηρεάζει το ίδιο το σώμα. Διότι πρέπει να πούμε ότι το σώμα μας, έτσι, αποτελείται με τη σειρά του από 3 εκατομμύρια κόσμους. Λοιπόν, όταν εμείς σκεφτόμαστε αρνητικά, με αυτούς τους λογισμούς που ανέφερα και τις θέσεις μες στη ζωή, αρχίζουν και μπλοκάρουν κάποια συστήματα μέσα στον ίδιο μας τον οργανισμό, με αποτέλεσμα να εμφανίζονται μόνο κάποιες ασθένειες. Όχι μόνο πνευματικές, αλλά και υλικές. Άρα, αν μπορέσει, αν καταφέρει ο άνθρωπος και αποβάλει από μέσα του την κακία και όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, όπως είπα και πριν, θα δει ότι η ζωή του θα αλλάξει ως διαμαγείας προς το καλύτερο. Θα μπορεί να θεραπευτεί, όπως είπες και εσύ, όπως έχει συμβεί πάρα πολλές φορές, σε συνδυασμό βέβαια πάντα, έτσι, με την πίστη του στο Θεό, με την προσευχή του, γιατί και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη τόνωση. Θα βοηθήσει τον ίδιο τον άνθρωπο λοιπόν να ξεπεράσει πάρα πολλά προβλήματα στην ίδια τη ζωή. Είναι καθαρά λοιπόν πνευματικά τα θέματα, τα πράγματα μάλλον, οι καταστάσεις όλες που ζούμε. Βέβαια, θα αναφέρουμε και σε άλλες εκπομπές που θα κάνουμε, πιο συγκεκριμένα, έτσι, το πώς παγιδεύτηκε ο άνθρωπος μέσα σε αυτό το πλανήτη, ποιοι τον παγίδευσαν, τι είναι αυτό που ζητούν από τον άνθρωπο και ακόμη τον έχουν παγιδευμένο, αλλά και βέβαια πώς μπορεί ο άνθρωπος να ξεφύγει μέσα από αυτή τη φυλακή, από αυτό που όλοι γνωρίζετε που ονομάζουμε Matrix. Διότι ουσιαστικά είναι ένας ψεύτικος κόσμος. Και εδώ έρχεται και το Matrix και πολλά που μπορούμε να συζητήσουμε. Νομίζω ότι επιβάλλεται, Σπύρο μου, να έχουμε κάθε Τετάρτη αυτό το ραντεβού μας, να ξεφύγουμε λίγο και από τα καιρικά, τώρα που τελειώνει ο ανύπαρκτος χειμώνας, και να μπορέσουμε να έχουμε όλο το χρόνο ελεύθερο, να συζητήσουμε αυτά τα ενδιαφέροντα θέματα, μια ειδική ενότητα του καναλιού, για αυτούς που θέλουν να ανακαλύψουν τελικά σε τι κόσμο ζούμε, βρε αδερφέ. Έτσι κι αλλιώς όλοι αυτό το ερώτημα έχετε στα χείλη σας. Εμείς εδώ είμαστε να σας δώσουμε απαντήσεις. Κάποιοι συνεχίζουν να μην τα πιστεύουν, βλέπω στο τσατάκι, και να υπάρχουν και αναμενόμενες αντιδράσεις. Το ξέρουμε, δεν είμαστε από αυτούς που υδρώνει το αυτί μας. Εδώ θα τα συζητάμε για αυτούς που θέλουν να ακούσουν. Όποιος θέλει, παιδιά. Ξέρεις τι, το λέω και πάλι, δεν είναι πρόβλημα αυτό. Δηλαδή, αν κάποιοι φίλοι έχουν τις δικές τους απόψεις, είναι σεβαστό, δεν είναι πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι να αναρωτηθεί ο ίδιος ο άνθρωπος γιατί στη ζωή του, παράδειγμα, τα πράγματα δεν του πάνε καλά.
έχει πολλές ατυχίες. Δεν μπορεί να ορθοποδήσει οικονομικά, δεν μπορεί να σταθεί όπως πρέπει να σταθεί και έχει όλο εμπόδια. Βέβαια, έχουμε πει και σε άλλη εκπομπή ότι μια πολύ εύκολη λύση που θα βόλευε τον οποιονδήποτε, και οι περισσότεροι το κάνουν, ότι ναι, εγώ δεν μπόρεσα γιατί μου έκαναν μαγεία, παράδειγμα, έτσι. Λοιπόν, χωρίς να απορρίπτουμε κάποιες δυνάμεις που υφίστανται, όπως και αυτό που ανέφερα πριν, δεν θέλω να το ονομάσω πάλι, λοιπόν, πρέπει να δούμε όμως ότι πέρα από αυτό, έτσι, τι άλλο φταίει στη ζωή μας που όλα μας έρχονται ανάποδα. Και βέβαια σας το λέω 100% ότι αυτό που φταίει είναι η λάθος θέση που έχει ο άνθρωπος μέσα στη ζωή. Και όταν λέω λάθος θέση, είναι αυτά που σας ανέφερα πριν. Η κακία, η ζήλια, ο φθόνος, πρέπει να πάψει να σκέφτεται έτσι ο άνθρωπος. Όταν αποβάλει από την ίδια του ζωή, από μέσα του αυτά τα συναισθήματα, θα δει ότι θα αλλάξουν πολλά πράγματα γύρω του. Θα απελευθερωθούν καταστάσεις οι οποίες είναι μπερδεμένες. Θα διαπιστώσει ότι θα έχει πιο πολύ την τύχη με το μέρος του. Θα διαπιστώσει ότι θα τον πλησιάζουν πιο πολλοί άνθρωποι να πάρουν τη συμβουλή του, να κάνουν παρέα μαζί του. Αλλάζει το πεδίο του, αυτό που λέμε λάβρα, η άβρα, συγγνώμη. Και το κυριότερο, αυτό που εκπέμπει, αυτό και θα προσελκύσει. Σαφώς. Όταν λοιπόν διαμορφώσεις το χαρακτήρα σου με τέτοιο τρόπο και καταφέρεις και κάνεις στην άκρη τον κακό εαυτό που όλοι κρύβουμε μέσα μας, όλοι έχουμε έναν κακό εαυτό. Εάν καταφέρουμε αυτό το διαβολάκι να το κάνουμε στην άκρη και να αφήσουμε το αγγελικό πρόσωπό μας να βγει προς τα έξω, θα προσελκύσουμε και τους ανάλογους ανθρώπους που θα βελτιώσουν και την ποιότητα της ζωής μας, ή εμείς θα βελτιώσουμε τη δικιά τους ποιότητα ζωής ενδεχομένως. Γιατί οι άνθρωποι μεταξύ τους συναναστρέφονται όχι μόνο στο ερωτικό κομμάτι, αλλά και στο επαγγελματικό κομμάτι. Άρα το τι εκπέμπεις, αυτό θα λάβεις. Δηλαδή, τι παρατήρησα εγώ, και κάπως έτσι θα ολοκληρώσουμε την εκπομπή, γιατί θέλω να βάλουμε το πρώτο λιθαράκι. Ό,τι σπείρεις θα θερήσεις, έτσι, αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Αυτό που θα σπείρεις θα θερήσεις. Τι παρατήρησα εγώ, ας πούμε, τα τελευταία πολλά χρόνια, κάνοντας κάποιες επαγγελματικές κινήσεις. Από τυχαία γεγονότα ήρθαν δίπλα μου οι άνθρωποι που την κατάλληλη στιγμή, σαν άθελη η ζωή, να παίξουν τον καθοριστικό ρόλο για να δώσουν λύση σε κέρια ζητήματα που αν από ένα τυχαίο γεγονός δεν είχα συναντήσει εσένα για παράδειγμα, τυχαίο παράδειγμα, ή τον Χ, τον Ψ, τον Δ, ενδεχομένως και να μην είχα τη λύση στα χέρια μου. Άρα και το σύμπαν συνομωτεί εάν θέλεις να πετύχεις κάτι. Κάπως έτσι πάει, έχω την εντύπωση. Συνενεί, όχι συνομωτεί. Συνενεί. Έτσι. Το πιο σωστό είναι αυτό. Και είναι αλήθεια αυτό. Γι' αυτό και εμείς εδώ κάθε Τετάρτη, θεωρώ στις 11, θα το δούμε με το Σπύρο από πότε μπορούμε να το πετύχουμε αυτό, να ξεκινήσουμε σύντομα, όχι μετά από 3 μήνες. Πιστεύω, Σπύρο, να είμαστε μαζί κάθε Τετάρτη στις 11, να ξαναδώσουμε στον κόσμο αυτό που λείπει από τη ζωή μας. Την πνευματικότητα, όχι όπως τη βλέπει η Εκκλησία, η θρησκεία και ο Χ, Δέλτα, αλλά στο πλαίσιο της αναζήτησης, γιατί ακόμα και οι θρησκείες μπλέκονται σε όλο αυτό το παιχνίδι. Ναι. Όλα. Η απλότητα. Πρέπει να βιώσουμε την απλότητα, διότι το μεγαλείο της φύσης βρίσκεται μέσα στην απλότητα. Είναι τόσο απλά όμως, τα οποία και αμεληταία. Δεν τα ελέγχουμε καν, δεν τα παρατηρούμε καν. Ενώ τα πάντα, η ίδια η ζωή είναι πολύ απλή. Γι' αυτό λέω λοιπόν ότι το μεγαλείο της ζωής βρίσκεται μέσα στην απλότητα. Άρα πρέπει να κοιτάξουμε στα απλά, στα πολύ απλά. Και εκεί θα βρούμε απαντήσεις τρομερές. Εμείς, φίλες και φίλοι, θα έχουμε τη δυνατότητα κάθε Τετάρτη στις 11, θα το ανακοινώσουμε, με τον Σπύρο Χαραλαμπόπουλο να θίξουμε πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Τι είναι το Matrix? Τι είναι η πνευματική υπόσταση του ανθρώπου? Τι είναι η ψυχή? Πού πάμε όταν φύγουμε από εδώ? Ταξιδεύουμε στο χρόνο ή εννοούμαστε χρονοταξιδιώτες? Υπάρχει ταξίδι στο χρόνο? Υπάρχει χρόνος? Υπάρχουν άλλες διαστάσεις? Είμαστε μόνοι?
στο σύμπαν γενικότερα? Αν αλίμονο να πιστεύουμε ότι είμαστε μόνοι βέβαια, αλλά ας το αφήσουμε για άλλη εκπομπή. Και κυρίως οι κυρίαρχοι του πλανήτη τι ετοιμάζουν για εμάς χωρίς εμάς? Γιατί πολύ σύντομα βλέπουμε στους ουρανούς διάφορα περίεργα σχήματα με τη βοήθεια του περιβόητου προγράμματος Blue Beam. Η γαλάζια ακτίνα έρχεται στη ζωή μας σε λίγο να λάβει δράση και να δείχνει ολογράμματα στον ουρανό. Πολλά και διάφορα θα πούμε λοιπόν, γιατί ξέρετε το HAARP είναι η κορυφή του παγόβουνου ενδεχομένως για τη σημερινή εκπομπή. Από κάτω είναι ολόκληρο το παγόβουνο, φίλες και φίλοι. Και δείτε πόσα ανοίξαμε ζητήματα. Χρειάζεται επίσης πολύ προσοχή, διότι όπως είπες ότι και με το πρόγραμμα Γαλάζια Ακτίνα βλέπουμε τα τελευταία χρόνια ότι κυκλοφορεί πάρα πολύ έντονα η είδηση ότι η Νέμεσης πλησιάζει. Η Νέμεσης πλησιάζει. Ο πλανήτης, λοιπόν, δεν πλησιάζει κανένας πλανήτης. Όλο αυτό είναι ένα παραμύθι. Σας το λέω αυτό υπεύθυνα. Έτσι. Λοιπόν, μπορεί να δείξουν κάποιον πλανήτη. Έχουν τη δυνατότητα. Όμως δεν έρχεται κανένας πλανήτης προς εμάς εδώ πέρα. Να είστε σίγουροι. Γι' αυτό λέω ότι χρειάζεται πολύ προσοχή μέσα στο διαδίκτυο τι διαβάζουμε, τι βλέπουμε, έτσι, τα βίντεο που βλέπουμε, τα στοιχεία που βλέπουμε. Κάντε έρευνα, ελέγξτε από εδώ, ελέγξτε και από εκεί, βρείτε και άλλες πηγές να δείτε τι είναι το αληθινό και τι δεν είναι. Σαφέστατα πάντως μπορούν να μας δείξουν ό,τι θέλουν αυτοί. Εδώ μας πείσαν ότι πήγαμε στο φεγγάρι και πατήσαμε στο φεγγάρι. Δεν θα μας δείχνανε και τον οποιοδήποτε άλλο πλανήτη. Ωραία στούντιο εκεί στο Hollywood που μπορούν να μαγνητοσκοπήσουν τα πάντα, ξέρεις. Τόσα εκατομμύρια ρίξαν στο Hollywood για να τα δούμε αυτά που θα συμβούν στο μέλλον. Τι μηνύματα περνούν οι ταινίες επιστημονικής φαντασίας? Είναι πράγματι επιστημονική φαντασία ή το μέλλον που επιφυλάσσουν για την ανθρωπότητα και θέλουν να το δεις? Γιατί ξέρεις, υπάρχει και το υποσυνείδητο μήνυμα. Πολλά και διάφορα. Ανοίξαμε κεφάλαια, Σπύρο, όπως βλέπεις εδώ. Ναι, ναι. Και επίσης αυτό που θέλω να πω, μια παρατήρηση τελευταία που είπες ότι μπορούμε να μας δείξουν τα πάντα. Πρέπει να ξέρουμε ότι εμπλέκονται όλα μέσα σε αυτό. Και το SpaceX του Elon Musk, και έχω πει σε κάποιες εκπομπές μου ότι ο Elon Musk θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στον πλανήτη. Δεν είναι τυχαίος ο άνθρωπος αυτός. Στην εξέλιξη μόνο των γεγονότων. Επίσης, πέρα των δορυφορικών προγραμμάτων του SpaceX του Elon Musk, οι ψεχασμοί στην ατμόσφαιρα έχουν τη σημασία τους. Κάπου θα βοηθήσουν και αυτά κάποια στιγμή, όλα αυτά. Δηλαδή, όλα είναι αλληλένδετα. Μην τα θεωρούμε ότι τα ισοπεδώνουμε και λέμε ότι δεν τρέχει τίποτε, δεν χαμπαριάζουμε τίποτε, μην πιστεύετε τίποτα. Δεν είναι έτσι. Χρειάζεται επαγρύπνηση. Και πολύ καλός έλεγχος στα στοιχεία που βλέπουμε και διαβάζουμε. Μάλιστα. Κώστα, αυτά από μένα. Αυτά και σε πρώτη φάση πλέον, με αφορμή βέβαια το καιρικό όπλο HAARP. Να θυμίσω, υπάρχει ψήφισμα του ΟΗΕ που αναφέρει ξεκάθαρα, απαγορεύεται ρητά να χρησιμοποιηθεί ο έλεγχος του καιρού κατά του ανθρώπου για πολεμικές επιχειρήσεις. Και θα το δείξουμε σε μία από τις επόμενες εκπομπές, για να μην νομίζετε ότι λέμε και αερολογίες. Όλα Συγγνώμη, πριν κλείσουμε, δώσουμε ένα λεπτάκι. Διαβάζω ένα μήνυμα τώρα έτσι πολύ φευγαλιά. Κάποια φίλοι λέει μέσα ότι στο φεγγάρι έχουν πάρει και πρόσφατα πήγε και η Ιαπωνία. Σαφώς και έχουν πάει στο φεγγάρι. Όμως δεν μας έδειξαν ποτέ τι βρήκαν στο φεγγάρι. Έτσι. Υπάρχουν και γυρισμένα σποτάκια σε στούντιος μέσα κλπ. Που δείχνουν πάνω στο φεγγάρι κάποια πράγματα. Αυτό ανέφερε προφανώς και ο Κώστας πριν. Σαφώς και έχουν πάει στο φεγγάρι, έχουν επισκεφτεί το φεγγάρι. Σαφέστατα έχουμε πάει. Απλά αναφέρομαι για τις παλιές εποχές, τότε με το πρώτο βίντεο το οποίο ήταν μαγνητοσκοπημένο σε στούντιο. Έτσι, τότε ναι, διότι δεν μπορούσαν να σου δείξουν. Δεν μπορούσαν να σου δείξουν τι. Και μάλιστα υπάρχει και η περιοχή που γυρίστηκε όλο αυτό το συγκεκριμένο το βίντεο. Έτσι. Κάπου και στην Αμερική είναι. Το θέμα είναι ότι δεν μπορούσαν να σου δείξουν. Και δεν δείχνουν βέβαια σε καμία περίπτωση τι συμβαίνει στο φεγγάρι. Έτσι. Διότι το φεγγάρι εντάξει, είναι φυσικό μεν ως σώμα, δεν είναι κάτι τεχνητό, αλλά κρύβει πολλά μυστικά. Κρύβει πολλά μυστικά και εμείς εδώ θα είμαστε να τα παραθέσουμε κάποια στοιχεία για το τι συμβαίνει πραγματικά στη σελήνη, τέλος πάντων. Τι υπάρχει εκεί. Κάτι υπάρχει, φίλες και φίλοι. Ωραία. Παντού υπάρχει καπνός και φωτιά. Καλό ξημέρωμα, Σπύρο μου, να είσαι καλά, καληνύχτα. Καληνύχτα, να είστε καλά, καλό βράδυ.
Και πού να ξέρανε τι κρύβεται κάτω από τα πόδια μας, Σπύρο, όχι μόνο τι κρύβεται στη σελήνη, αλλά τι κρύβεται και κάτω από τα πόδια μας. Ναι. Γενικά τι υπάρχει, τι μυστικά υπάρχουν στον πλανήτη. Βέβαια αυτά φαίνονται, άμα κοιτάξεις τα αρχαία μνημεία, τα κατασκευάσματα, τα οι πυραμίδες, Ναι. διάφορα άλλα, υπάρχουν όλα, μπροστά στα μάτια μας είναι, αρκεί να το δεις. Μα γι' αυτό είπα ότι χρειάζεται έρευνα. Δηλαδή δεν μπορεί να πει κάποιος ότι εγώ δεν δέχομαι τους εξωγήινους ή δεν δέχομαι πολιτισμούς που υπάρχουν πέρα από τη γη. Τι σχέση έχουμε με το Σύριο, για παράδειγμα? Όπως ανέφερες και εσύ στην Αίγυπτο, που σε μνημεία που έχουν χτιστεί πριν από 3-4 χρόνια υπάρχουν απεικονίσεις αυτών των όντων, αυτών των σκαφών που είχαν επισκεφτεί τη γη. Άρα μην το απορρίπτουμε λέγοντας ότι εγώ δεν πιστεύω σε τίποτα. Ναι, τώρα οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, ας πούμε, είχαν μια φαντασία να σχηματίσουν έναν υπτάμενο δίσκο πάνω στις πυραμίδες. Ακριβώς. Είναι επιστημονική φαντασία ενός παιδιού, θα σου πει 7 χρονών που δεν ήξερε τι να κάνει, σκέφτηκε στο μυαλό του πώς είναι ένας υπτάμενος δίσκος κλπ. Λοιπόν, Σπύρο μου, σε ευχαριστώ πολύ. Άστα για τις επόμενες εκπομπές. Έχουμε ανοίξει πολλά κεφάλαια, τουλάχιστον τσιγκλίσαμε λίγο αυτούς που θέλαμε να τσιγκλίσουμε για να αρχίσουμε να χτίσουμε το κοινό μας και πάλι για αυτήν τη συγκεκριμένη ενότητα κάθε Τετάρτη στις 11. Άρα νομίζω ότι σε πρώτη φάση έχουμε θέσει όλα τα ζητήματα που ανοίξαμε και θα τα συζητήσουμε σε βάθος χρόνου. Καλό ξημέρωμα και σε εσάς, φίλες και φίλοι. Σπύρο, καλό βράδυ. Γεια σας. Και εμείς, φίλες και φίλοι, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την Πέμπτη εδώ στο Χαλάζι TV Weather Channel στις 11 το βράδυ για να δούμε πλέον τις καιρικές εξελίξεις, γιατί όπως λέει και από πάνω το σλόγγαν μας, κακοκαιρία έρχεται από αύριο με έντονα φαινόμενα την Παρασκευή. Περισσότερες λεπτομέρειες εδώ στο Χαλάζι TV Weather Channel μέσα από τα σύντομα δεκάλεπτα βίντεο της εκπομπής Weather Report και βέβαια στο live που θα κάνουμε στις 11 το βράδυ θα έχουμε όλες τις τελευταίες λεπτομέρειες. Σπύρο μου, με την ευχή σύντομα να ξεκινήσουμε κάθε Τετάρτη στις 11, σε αφήνω. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Και εσάς, φίλες και φίλοι, καλό ξημέρωμα. Γεια σας.